Ήρθα εδώ στον Άγιο Χαράλαμπο στο χωριό, όπως το ξέρετε όλοι, και στην εκκλησία του Αγίου Αθανασίου, του Αθανίτου, να κάνω την προσευχή και να ετοιμάσω για αύριο που θα έχουμε Θεία Λειτουργία. Και είπα να σας στείλω μία καλημέρα ή μία καλησπέρα τώρα που είναι μεσημέρι. Αχ, μωρέ, αυτό είναι εδώ οι δυο οι παππούλιδες και ο Άγιος Χαράλαμπος και ο Άγιος Αθανάσιος ο Αθανίτης. Πάρα πολύ με συγκινούν. Έρχομαι και ξανάρχομαι εδώ και νιώθω την παρουσία τους. Διότι και οι δυο ήταν σπουδαίοι παππούλιδες. Και ο Άγιος Χαράλαμπος και ο Άγιος Αθανάσιος ο Αθανίτης. Ο οποίος, ξέρετε, ο Άγιος Αθανάσιος ο Αθανίτης, δεν ξέρω πώς το έχουμε συνειδητοποιήσει, μας χάρισε ένα ολόκληρο Άγιον Όρος. Διότι αυτός είναι ο πρώτος που πήγε και έκτισε το πρώτο μεγάλο μοναστήρι, τη Μεγίστη Λαύρα. Ήταν το 963 μετά Χριστόν. Πέρασε χιλιετία, και περπατάμε για τα χίλια και χρόνια. Και είναι εκεί το Άγιον Όρος, αυτός ο Παπουλάκος. Ο οποίος ήταν ένας γίγαντας, λέει. Γίγαντας μεγάλος και σπουδαίος. Και έκανε άσκηση μεγάλη, αλλά επειδή ήταν πολύ ψηλός και πολύ ρωμαλαίος στο σώμα, έτρωγε παραπάνω από ό,τι τρώγανε οι άλλοι καλόγεροι και σκανδαλίζονταν. Και μια φορά τι κόλπο τους έκανε για να πάρουν το μάθημά τους. Λέει στο μάγειρα, σήμερα θα μαγειρέψεις πολύ φαγητό για να φτάνει και δυο και τρεις και τέσσερις και πέντε μερίδες φαγητό για όλους. Γιατί γεροντά, υπακοή του λέει. Μόλις φτάσαμε στο φαγητό, στην τράπεζα, λέει στους πατέρες, εντολή υπακοής σήμερα θα φάτε όλοι μέχρι να μην χωράτε άλλο. Ξεκινάνε όλοι, τρώνε το πρώτο πιάτο, τρώνε και το δεύτερο πιάτο. Κάποιοι περπατάνε και στο τρίτο πιάτο, κάποιοι ελάχιστοι και στο τέταρτο πιάτο. Παίρνει και ο γέροντας με ταπείνωση, πρώτο πιάτο, δεύτερο, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο, έκτο, έβδομο πιάτο. Που όπως σκύψαν το κεφάλι εκείνοι που τον σχολίαζαν και του λένε «Γέροντα, συγχώρεσέ μας, εμείς σε σχολιάζαμε που έτρωγες 1,5 πιάτο φαγητό και εσύ για να χορτάσεις θέλεις 7 πιάτα» και λέει ο γέροντας «και κανά δυο ακόμα τα έτρωγα». Γι' αυτό λοιπόν μη σχολιάζουμε, αδελφοί μου, μη σχολιάζουμε. Κανένας δεν ξέρει την καρδιά και την ψυχή του άλλου. Κανένας. Ας έχουμε λοιπόν την αγάπη και την ευχή του Αγίου Αθανασίου. Άντε, να είστε καλά από εδώ, αύριο σας περιμένω. Άντε.